μου στα γενέθλιά του στο σπίτι του, οικογενειακός, στις 26 Αυγούστου, όπως δεν ξέρετε τότε έχει γενέθλια να του στείλει το λουλούδι. Όσο και από την παρουσία την κοινή με τον Βαγγέλη τον Μαρινάκη στη Μύκονο, που καταγράφεται και οι εφημερίδες και τα site, που είχαμε κάποιες προσωπικές στιγμές, 3-4 ημέρες που βρήκα χρόνο να αφιερώσω και εγώ με τη γυναίκα μου. Δεν νομίζω ότι μια σχέση με έναν άνθρωπο δίνει το δικαίωμα σε κάποιον να πει θετικά ή αρνητικά πράγματα. Ούτε δίνει το δικαίωμα σε κάποιον να νομίζει ότι εγώ με τον κύριο πατέρα ήμουνα ο άνθρωπος ο οποίος, αν και γνωρίζω πράγματα και καταστάσεις, συμμετείχα σε πράξεις, αν θέλετε, ανιδιοτελής ή ιδιοτελής, ή αν θέλετε να υπήρχαν σκοπιμότητες για να ωφεληθεί κάποιος, όπως και το ίδιο με τον Βαγγέλη τον Μαρινάκη. Θεωρώ ότι είναι, όπως τότε ο Νίκος ο πατέρας, πρόεδρος της Super League, και αναμφισβήτητα έχω κάθε δικαίωμα να μιλήσω με τον πρόεδρο της Super League, με έναν, αν θέλετε, άλλο παράγοντα πρόεδρο μιας άλλης ομάδος, αλλά είναι και δικαίωμά μου να επιλέξω πότε θα σταματήσω να είμαι φίλος με τον πατέρα, με τον Μαρινάκη, με τον Κάραλη ή με